Φορ 5, νότιο-ανατολική άνεμη. Στη Μακεδονία πέφτει λίγο η θερμοκρασία, 10 βαθμούς μέγιστη θερμοκρασία, θα έχουμε και τις βροχούλες αύριο στην Μακεδονία και τη Θράκη, 16 βαθμούς στη Θεσσαλία, με κάποιες βροχούλες εκεί να πέφτουν στα ανατολικά κυρίως της Θεσσαλίας, δηλαδή προς το Αιγαίο, και στα ανατολικά της Τεριάς, δηλαδή Αθήνα, Θήβα, κάποιες βροχούλες θα έχουμε αύριο, κατά τα λοιπά. Στο Αιγαίο βλέπουμε 16 βαθμούς μέγιστη θερμοκρασία και ισχυρότατη και αύριο Παρασκευή οι βοριάδες, 8 μποφόρ στο Αιγαίο. Σάββατο τώρα. Το Σάββατο λοιπόν. Λίγο βελτιώνεται η θερμοκρασία. Το περίμενα ότι κάτι θα γίνει πάλι. Τι έχει τύχει σήμερα. Τη σπάει όμως. Γέλα πάλι μέσα, γέλα. Ωραία, εσύ. Θα είναι πολύ σεξ. Ωραία. Η Χάιντι, το κορίτσι των βουνών. Λοιπόν, 11 βαθμούς στη Βόρεια Ελλάδα, 16 στα κεντρικά, 16 στις Κυκλάδες. Όμως χαρακτηριστικό αύριο του καιρού είναι ότι από αύριο, όχι από το Σάββατο, συγγνώμη, μεθαύριο, υποχωρούν οι βοριάδες στο Αιγαίο, άρα τα οκτάρια που έχουμε σήμερα και αύριο γίνονται εξάρια, όπως βλέπετε εδώ, πεντάρια εξάρια το Σάββατο. Την Κυριακή τώρα και τη Δευτέρα βελτιώνεται ο καιρός σε όλη τη χώρα, βλέπετε. Θα έχουμε ηλιοφάνεια σε όλη τη χώρα την Κυριακή, άρα είναι πολύ ωραία μέρα για βόλτα, για περίπατο Κυριακή. Και τσιμπάει και λίγο η θερμοκρασία. Γυρίζουν οι άνεμοι σε βοριάδες, χαλαρή βοριάδες στο Ιόνιο, 2-3 από φόρ και τοπικά 4 χωρίς προβλήματα. 17 βαθμούς μέγιστη θερμοκρασία στα δυτικά παράλια της χώρας και στο Ιόνιο. 11 στην Μακεδονία και τη Θράκη με ηλιοφάνεια και ωραίο καιρό. 16 στη Θεσσαλία με ηλιοφάνεια και ωραίο καιρό. 16 στα νησιά των Κυκλάδων και στην Κρήτη με πάρα πολύ ωραίο καιρό. Και χαλαρό βοριαδάκι στο Αιγαίο, 5-6 από φόρ. Έτσι όπως την Κυριακή θα κινηθεί ο καιρός και τη Δευτέρα. Άρα λοιπόν, σήμερα Πέμπτη και αύριο Παρασκευή, ισχυρότατοι βοριάδες και βροχές κατά τόπου σε πολλές περιοχές της χώρας. Από το Σάββατο το απόγευμα βελτιώνεται ο καιρός. Έτσι η φίλη μου η Σίντι από την Αγγλία, που θα έρθει Σάββατο βράδυ 10 και 5 στο αεροδρόμιο του Ελληνικού να την υποδεχτείτε. Όχι, Ελευθέρωση Βενιζέλου, στο Ελληνικό δεν υπάρχει πια. Ναι, θα μπορεί να χαρεί τον όμορφο ελληνικό ήλιο Κυριακή και Δευτέρα.